Μαριάννα του Τωρί. Πότε Είμαι από την Αγία Μαρίνα της Σιλούρας. πόσα χρονών, Είμαι 88. Είμαι 88 χρονών. Έρασα. Έμεινα παντού πατή. Ήταν πολύ καλό τούτο. Έμεινα παντού πατή. Έμειναμε μετά σου και εμείς τα έχεις. Το έχουμε παρέα. Ένα θεμάτων που λέει πως ελληνική το μέρη. Λιγοτερώνει το φιλίνι πολιότα θέλει. Τα παιδιά σου ποια είναι, Α? τα παιδιά σου. Έχω έναν Αντρίκο. Έχω μια Ελένη. Έχω ένα... Ιωάννα. Α? Ιωάννα. Ιωάννα. Έχω μια Ιωάννα. Έχω μια... Νελία. έναν Ηλία. Αθηνούλα. Έχω μια Αθηνούλα. Έχω μια Χρυσούλα. Έχω μια Φάουσα. Πάνω. Εγώ. Έχω μια Πελοτσιδουρίνα. Πώς είναι η κακά που κάνει. Πάνω.